Ο χορηγός του Παναθηναϊκού, η εταιρεία Στίχημαν, θα βραβεύσει τον Διαμαντίδη, διαστόματος του οποίου γνωρίζουμε ότι θα σταματήσει το τέλος της χρονιάς. Ο Διαμαντίδης όπου πηγαίνει βραβεύεται, χειροκροτείται. Κρυά του σουτ είναι άστοχο για τον Ράιαν Μπρόκοφ, τον Αυστραλό forward. Ο Γκίστ θα καρφώσει για ένα πανέμορφο, εντυπωσιακό, αποτελεσματικό σχέδιο και εκτέλεσή του. Ο ρολίστας της πεντάδας. Delaney, ο πιο επικίνδυνος παίκτης. Το κλέψιμο με τον καλάθι, τον μπρος πίσω από τον Ράντολ. Ο Καλάθης σε ένα φοβερό match-up με τον Delaney. Οι υποθέσεις που ζητάει ο coach Μπαρζόκας όσον αφορά το shoot, θέλει παίχτες που μπορούν να εκτελέσουν. Καταπληκτική συνεργασία Γκίστ Williams. Εδώ είναι ο πρώτος σκόρ του Παναθηναϊκού στα τελευταία παιχνίδια. Τον οδηγεί σε καταστάσεις που δεν είναι ευχάριστες. Ναι, ο Καλάθης. Απέναντι του Κλαβέρ, Φελντέιν, 4-6 το σκορ από μακριά. Ρατούλητσα μαζεύει το rebound. Απέναντι στον Ράντολ. Πολύ εύκολα με τον νόσο του σπρώχνει το Ράντολ και βάζει το καλάθι. Μπορεί το σούτ να μην ήταν πολύ καλό, αλλά κοιτάξτε πόσο εύκολα το σπρώχνει μακριά. Τον έσπρωξε πάρα πολύ εύκολα, πήγε 4 μέτρα μακριά. Η 4 καλάθις με τον Delaney. Σπρωξίματα, πεσίματα και ο Γκις καρφώνει και πάλι από τη μακρινή ωραία πάσα, ενώ στο παιχνίδι έχει περάσει και ο Σάσα Παύλοβιτς. Παύλοβιτς παίζει μόνο στην Ευρωλίγα. Κοιτάξτε εδώ, ο Γκις ύπταται και τελειώνει όμορφα αυτό το αλέχου. Delaney 6 γεμάτα χρόνια στο NBA. Τρίτη φορά και νομίζω ο Μπαρτσόκας πρέπει να προσπαθήσει πολύ να μείνει ήρεμος. Τρίτη φορά, τρίτο παιχνίδι, ενώ τρίτο σύστημα για να καταλάβει ο κόσμος. Plays λέγοντας στα αγγλικά. Delaney, Παύλοβιτς. Φελντέιν χαμηλά για τον Ραντούλητσα. Σαν σε προπόνηση. Δεν μπορεί ο Ράντολ, το λέω για τρίτη φορά, να μαρκάρει τον Ραντούλητσα. 16-17.000 κόσμος. Παύλοβιτς με τον Τζάνι. Καλάθι και φάουλ. Ο Σέρβος, πρώην παίκτης της Παρτίζαν. Κοίτα, και αυτή είναι όλη η ιστορία και με τον Διαμαντίδη, δηλαδή πήγε κατευθείαν στον αδύναμο κρίκο αμυντικά της Λοκομοτίβ. Ο Τζάνι. Μα διαβάζει το παιχνίδι. Ναι, δίνεται. Έχει επίσης διακριθεί στο κολεγιακό πρωτάθλημα, όπως και ο Williams που την μπάλα. Williams εναντίον όλων. Παίρνει τον αριστερό διάδρομο. Σταυρωτές, drive. 19-19 τέλος δεκαλέπτου. Είναι πολύ καλή. Williams για 3. Αστοχή ψηλά, Διαμαντίδης. Κλαβέρ κλέβει καταπληκτικά ο Χάντερ. Και με τη βοήθεια του Φώτση η μπάλα καταλήξει στο καλάθι. Ο Χάντερ εδώ λειτουργήσε πάρα πολύ έξυπνα. Έκλεψε την μπάλα. Εδώ έρχεται ο Φώτση και με την τεράστια εμπειρία του. Williams. Κοίτα τον. Είδες την Delaney που του δίνει απόσταση, του δίνει βήμα. Διαμαντίδης είναι μακρινό σου και είναι για 3. 26-27. Διαμαντίδης. Αποδέχτης της μπάλας από Διαμαντίδη. Γκις. Ωραία προσπάθεια. Ο Γκις πετάει προς το καλάθι. Η αθλητικότητα του Αμερικανού εδώ είναι ολοφάνερη. Είναι όλα ακόμα και όταν δεν παίζει playmaker. Γκις. Ραντούλητσα. Εκπληκτική φάση. Η συνεργασία των τριών παικτών. Διαμαντίδης και Ραντούλητσα. Το απίστευτο καλάθι. 30-32. Ένα καλάθι στη Λοκομοτίβ. Ήταν πολύ κακή επιλογή του Γκις αμυντικά. Williams, καλάθις. Γκις με πλάτη στο καλάθι. Απέναντι σε 3 μέσα. Δύσκολη προσπάθεια. Πάμε στο Μιχάλη Πέτρο. Να προστατεύσουν το ζωγραφιστό. 3 λεπτά. Έτσι. Αλλά είπαμε, έχει παίξει μια. Εδώ καλάθι, θα πάρει την baseline, το baseline drive. Ωραία προσπάθεια. 40-45. Έχει παίξει Ραντούλητσα. Διαφορά στους 5. Williams στην αδύνατη πλευρά. Καλάθις για 3. Είναι μέσα. Και 43-45. Ένα μεγάλο σουτ που ψάχνε πολύ ώρα πάνω. Την παρακινδυνευμένη είναι αλήθεια πάσα του Ραντούλητσα. Παράλληλα με την baseline. Έχουν χάσει. Ήταν το πρώτο μετά από 4 χαμηλά rebound στην άμυνα. Καλάθις. Το έχουν κάνει άλλες 3 φορές. Μια μικρή ψυχολογική ανάσα στον Παναθηναϊκό που μετά τις διάστοχες του Ράντολφ, η μπάλα στο Παναθηναϊκό. Διαμαντίδης για 3, μέσα. Σε δεύτερο κρίσιμο σημείο του αγώνα ο Διαμαντίδης στο άργιο τρίποντο.
Η μπάλα στο Διαμαντίδη. Και πάλι Διαμαντίδης κάνει ένα 5-0, 50-52. Μέσα σε πανδαιμόνιο. Είναι μια ευκαιρία να το εκμεταλλευτεί από αυτό ο Παναθηναϊκός. Εξαιρετικό μακρινό επί της ουσίας lay-up του καλάθι. Αυτός το χάνει με κοντύτερους αντιπάλους. Εκεί Καρθώνης. Καλάθις κλέβει. Φώτσης στο Φελντέιν που όχι, θα πείσει πάνω στο καλάθι. 54-56 ο Παναθηναϊκός και πάλι στους δύο. Έχει δεύτερη ευκαιρία. Διαμαντίδης Καλάθης. Reverse στο Delaney. Φελντέιν βήμα πίσω. Σουτάρει για 3. Ναι, αυτή τη φορά είναι μέσα. Είναι μέσα και 57-60. 33 ο Παναθηναϊκός έχει 10 δευτερόλεπτα να εκδηλώσει επίθεση. Θα πρέπει να βγάλει μια άμυνα και να ευστοχίσει. Δύσκολη φάση, καλάθι και φάουλ από τον μεγάλο Διαμαντίδη. Μια φάση βγαλμένη από παίκτη μεγάλης κλάσης στα 35 του χρόνια, σε λίγο 36. Δείτε εδώ το Διαμαντίδη. Μετράει το χρόνο, αλλάζει χέρι στον αέρα, καλάθι και φάουλ. Απίστευτα. Απίστευτα. Φώτσης χαμηλά. Williams, καλάθι και φάουλ. Απίστευτα πράγματα. Ο Χάντερ τελικά το καλάθι, ζητώ συγγνώμη εγώ. Εδώ κοιτάξτε, πέφτοντας. Παραφορά από τον Χέινς που έχει περάσει και αυτό στο παιχνίδι. Μαρκές Χέινς. Williams και 3 νέες μεταγραφές του Παναθηναϊκού. Williams μέσα. Τώρα με τον Χάντερ. Δύο φάσεις από τον Χάντερ, ο οποίος μας δείχνει γιατί τον επέλεξε ο Τζόρτσεβιτς. Καλάθις, Διαμαντίδης στα 11 δευτερόλεπτα. Ο Τζάνινγκ μαρκάρει τον Αντούλης, υπάρχει ένα μισμάτς εκεί. Γκίστ, καλάθι και φάουλ. 67-72 και ευκαιρία για το μείον 4 για τον Παναθηναϊκό. Παύλοβιτς από μακριά, κακό σουτ. Η μπάλα φτάνει στο Διαμαντίδη, ο οποίος μετράει το καλάθι και πάλι ο Διαμαντίδης. Ο οποίος πανέξυπνα παίρνει την μπάλα, κάνει το ανάποδο lay-up και 69-74. 5 και 18. Από 13 assist. Διαμαντίδης με τον Draper στην τρίπλα του. Διαμαντίδης. Ο Σίγκλετον διαβάζει το mismatch και σαν σε προπόνηση με τα αριστερό 71-74 από τον Ραντούλιτσα. Καλάθι στα 4. Δύσκολο σουτ, εκτός ισορροπίας έρχεται ο Γκίστ. Μαζεύει την μπάλα. Καλάθι από τη γωνία. Είναι μέσα! 74 όλα στο τετράλεπτο του αγώνα. 74 όλα και έχουμε παιχνίδι. Draper. Περισσότερο τη Λοκομοτίβα, αλλά ξαναλέω. Γκίστ καταπληκτικά. Γκίστ καταπληκτικά με ενέργεια. 76-77 το κάρφωμα. 3 και 8. Ένα από το πίσω ο Παναθηναϊκός. Σε αυτό το παιχνίδι που γίνεται καυτό. Οπωσδήποτε αγωνιώδες. Ράντολφ. Με τις περιστροφές βγαίνει ο Διαμαντίδης πάνω του. Τζάνινγκ. Σίγκλετον. Του κλέβει ο Διαμαντίδης. Και για τον Παναθηναϊκό. Πόδια του Σίγκλετον. Και ο Διαμαντίδης είναι ο πρωταγωνιστής του αγώνα. Δείτε εδώ. Παρεμβαίνει το πλονζόν. Και έχουμε time out. Σίγκλετον δεν διστάζει ούτε αυτός για 3, αστοχή επιτέλους στο rebound και πάλι το Διαμαντίδη. Τα κάνει όλα και συμφέρει εδώ και 13 χρόνια στον Παναθηναϊκό. Δημήτρης Διαμαντίδης με τον Delaney. Διαμαντίδης κρατάει μπάλα. Williams. Πρέπει να δούμε αν η μπάλα χτύψει στο ταμπλό. Πρέπει να δούμε, μετράει, πρέπει να δούμε. Θα δούμε το instant replay. Νομίζω τώρα θα δούμε. Ναι, χτυπάει. Η μπάλα χτυπάει ταμπλό, πρέπει να μετρήσει. Η μπάλα χτυπάει ταμπλό, πρέπει να μετρήσει. Ο Ράντολφ θα πάει για κάτι τέτοιο. Αυτό πάνε και πάνω στο καλάθι. Καλάθις. Κρατάει μπάλα. Καλάθις. Διαμαντίδης και το καλάθι είναι γεγονός. 82-77. Ο Παναθηναϊκός στους 5 στην κρίσιμη στιγμή. Για να δούμε. Διαμαντίδης στον Williams, το παιχνίδι τελειώνει.